Εγώ, ας πούμε, δεν προέτρεψα τον κόσμο να έρθει να σκοτώσει ένα προφίλ πιτόγυρο. Εσύ το έκανες. Είναι προτροπή σε βία και σε φόνο. Όλα αυτά, εγώ δεν θα σε κυνηγήσω. Βγάλε από το μυαλό σου ότι σε σαμποτάρω και δεν βρίσκεις δουλειά εξαιτίας μου. Γιατί αν ήταν στο χέρι μου, θα σου έβρισκα τώρα μια δουλειά να μπορείς να ζεις αξιοπρεπώς και να κάνεις ό,τι σου αρέσει. Ειλικρινά σου το λέω, δεν έχω τρόπο να σου το αποδείξω. Άκουσέ το από τον τόνο της φωνής μου. Δεν θέλω το κακό σου. Γιατί η προτροπή σε φόνο δεν έχει τσατίστηκα και τα είπα. Γιατί εγώ αν βγω έξω από το σπίτι μου και κάποιος μου αγγίξει μια τρίχα από το μαλλί μου, το βίντεο που υπάρχει πάνω στο ανεβασμένο και λέει πηγαίνετε, βρείτε του και κάντε του κακό, αμέσως σε χώνουνε μέσα. Ναι. Την τοποθεσία που είμαι, από πού την κατάλαβες? Αυτό μπορείς να μου το εξηγήσεις? Αυτό δώσ' μου λίγο, πώς το λένε, ενσωματώσου σε αυτές τις ερωτήσεις που σου λέω. Πού βρήκες, πού μένω και πού βρήκες, ποιος σου είπε που δουλεύω? Γιατί μα εγώ εσύ δεν τα είπες ότι δεν είσαι. Εσύ είπες ότι είσαι στην Αγγλία και όχι στην Αυστρία. Πώς βρήκα που μένεις? Εσύ βγαίνεις και χτυπιέσαι ότι είσαι στην Αγγλία. Οπότε δεν βρήκα που μένεις.